Οπ! Γεια σας φιλαράκια μου. Χίλια συγγνώμη που βλέπετε το γραφείο μου σε αυτό το χάλι για αυτή την ακαταστασία, αλλά όπως καταλαβαίνετε η Κυριακή πλησιάζει και προετοιμαζόμαστε για το έναστρον. Την Κυριακή έχουμε την πρώτη επίσημη γραφομηχανοσυνάντηση, γραφομηχανοσύναξη, το πρώτο τέλος πάντων επίσημο αθηναϊκό Type-in, το Tap Athens, που ετοιμάζουμε και διοργανώνουμε με τον γράφο Ex Machina σε συνεργασία με τις ανεξάρτητες εκδόσεις Λαρόλικη. Και εύχομαι να σας δω όλους εκεί. Στο χώρο θα υπάρχουν θαυμάσιες, υπέροχες κλασικές γραφομηχανές για να τις δείτε, να τις θαυμάσετε από κοντά, αλλά όχι μόνο, να τις χρησιμοποιήσετε κιόλας. Να γράψετε ένα μήνυμα, να γράψετε ένα ποίημα, κάποιες σκέψεις σας ή ένα γράμμα για να το ταχυδρομήσετε σε ένα αγαπημένο σας πρόσωπο. Και φανταστείτε τι ωραία έκπληξη θα είναι αυτό. Μαζί μας θα βρίσκονται και αγαπημένοι συγγραφείς από τις εκδόσεις Λαρόλικη για να τους συναντήσετε από κοντά, να τους γνωρίσετε, να σας υπογράψουν τα βιβλία τους. Και θα σας έχουμε και εκπλήξεις, δωράκια, πολύ ωραία αναμνηστικά, πολύ όμορφα πράγματα. Αν θέλετε να μάθετε περισσότερα για το Tap Athens και να προετοιμαστείτε καταλήλως, μπορείτε να βρείτε πληροφορίες στο ιστολόγιο μου dimitrispavlanicou.blogspot.com και φυσικά στο γράφο exmachina.blogspot.com. Σας περιμένω όλους την Κυριακή 18 Μαΐου από τις 5 το απόγευμα μέχρι και τις 9 το βράδυ. Θα είμαστε στο αγαπημένο βιβλιοκαφέ Έναστρον, Σόλωνος 101 στο κέντρο της Αθήνας, μαζί με τις ανεξάρτητες εκδόσεις Λαρόλικη. Μην το χάσετε. Θα σας περιμένω εκεί. Τώρα συγγνώμη, επιστρέφω στη δουλειά.